Το βίντεο που ακολουθεί παρουσιάζει τη δυνατότητα του Dell Survey CAT να εκτελεί διανομές ακινήτων. Στο προηγούμενο παράδειγμα είδαμε την τακτοποίηση μεταξύ του ακινήτου ε1 και ε2. Στο βίντεο που ακολουθεί θα δούμε πώς μπορούμε να διανέμουμε τη νέα περιοχή που έχει καθοριστεί το ε2 σε 3 ισοεμβαδικά μέρη και θα είναι της μορφής όπως θα παραστήσουμε αυτής εδώ πέρα. Για να εκτελέσει το Dell Survey CAT, όπως είπαμε, διανομές, θα πρέπει να περικλείεται το ακίνητο από γραμμές, από line, και να δηλώσουμε ποια θα είναι τα σταθερά και πώς θα κινηθεί η ευθεία η οποία θα μοιράσει ή θα αποκόψει το ακίνητο, εάν θα έχουμε κάποιο σταθερό σημείο ή θα υπάρχει μια σταθερή διεύθυνση. Στην προκειμένη περίπτωση θα διαλέξουμε για το πρώτο ακίνητο που θα βρίσκεται δυτικά του ε2 να είναι κάθετο ως προς την ευθεία που είναι στο δρόμο, και επομένως εκτελώντας την εφαρμογή κατάτμιση με σταθερή διεύθυνση θα βάλουμε το όνομα του layer διανομή 1, θα δώσουμε το πράσινο χρώμα και θα εισαγάγουμε τη διεύθυνση, τη σταθερή διεύθυνση που θέλουμε. Επιλέγουμε ένα τυχαίο σημείο επάνω στην πρώτη ευθεία και ορίζουμε να είναι κάθετα επί της οδού πλάτους 15 μέτρα. Αυτόματα έχει εισαχθεί η διεύθυνση και εάν διαιρέσουμε το εμβαδόν του ακινήτου ε2 για το 3 θα δούμε ότι είναι στα 1771,434 τετραγωνικά μέτρα. Πατώντας είσοδο θα πρέπει να καθορίσουμε τις σταθερές πλευρές του ακινήτου. Η μία πλευρά η οποία θα είναι που θα κοίται η ευθεία που θα διαχωρίσει το ακίνητο θα είναι αυτή εδώ. Προσοχή εδώ, γιατί έχουμε ένα μικρό όριο, θα είναι όλη αυτή, δεν μας ενδιαφέρει να είναι μόνο αυτό το κομμάτι, ας είναι και ολόκληρη ευθεία. Αυτή, αυτή και εδώ. Δηλαδή έχουμε επιλέξει όλες εκείνες τις ευθείες που θα περικλείουν το αριστερό σταθερό όριο της περιοχής. Πατώντας Enter μας ζητάει να δώσουμε ένα σημείο οπουδήποτε επί της πρώτης διεύθυνσης που θα κινηθεί το πρώτο σημείο της ευθείας. Δίνουμε τυχαία εδώ πέρα, μας ζητάει να δώσουμε την πρώτη κορυφή, είναι αυτή, τη δεύτερη, την τρίτη, δίνουμε αυτή και μας ζητάει πάλι να δώσουμε τη διεύθυνση που θα κινηθεί το δεύτερο σημείο της ευθείας που θα διαχωρίσει το ακίνητο. Αμέσως δημιούργησε μία ευθεία η οποία είναι κάθετη προς το δρόμο και διαχώρισε από το υπόλοιπο τμήμα του ακινήτου 1779,43 τετραγωνικά μέτρα που αποτελεί το 1 τρίτο της όλης ιδιοκτησίας. Την υπόλοιπη ιδιοκτησία θέλουμε να την ισομεράσουμε, όπως είπαμε, κατά τρόπο, κατά αυτήν εδώ την έννοια, επιλέγοντας πάλι την εφαρμογή με σταθερή διεύθυνση. Θέλουμε η διεύθυνση να είναι τώρα κάθετα προς την οδό, την ανατολική οδό του ακινήτου ε2. Πατάμε εισαγωγή, βάζουμε ένα οποιοδήποτε σημείο επί αυτής της ευθείας και βλέπουμε ότι εδώ είναι κάθετα στο άλλο όριο ή αντίστοιχα κάθετα στο δρόμο. Την επιλέγουμε, έχει οριστεί ποια θα είναι η διεύθυνση. Το εμβαδό είναι ομοίως το ίδιο. Θα γράψουμε διανομή 2 και θα επιλέξουμε το κίτρινο χρώμα. Πατώντας είσοδος μας ζητάει πάλι να δούμε ποια θα είναι τα σταθερά αυτά σημεία. Θα επιλέξουμε να είναι η ευθεία αυτή, αυτή, αυτή και αυτή. Επομένως θέλουμε αυτά εδώ να παραμείνουν σταθερά και η ευθεία που θα δημιουργηθεί για να διαχωρίσει το υπόλοιπο ακίνητο θα είναι αυτής εδώ της διεύθυνσης. Πατώντας Enter μας ζητάει να δώσουμε σε ποιο σημείο θα κινηθεί της πρώτης ευθείας. Οπουδήποτε σε αυτήν εδώ την ευθεία δίνουμε ένα σημείο. Δίνουμε αμέσως τις κορυφές που θα περικλείει
το ακίνητο και μας ζητάει να δώσουμε πάλι τη διεύθυνση που θα κοίται η γραμμή διαχωρισμού. Δίνουμε πάλι οπουδήποτε και αμέσως δημιούργησε άλλη μία ευθεία στα τετραγωνικά αυτά και το εναπομένον τμήμα που μένει θα πρέπει να είναι πάλι 1771,43.